2007, έτοιμοι για να κλέψω το πιο πολύτιμο θησαυρό του κόσμου. To be ready. Πού είναι χαμότησες. Yes, my pressure. Πρέπει να φύγω. Γρήγορα, πρέπει να φύγω. Πρέπει να φύγω. Όχι! Ποιος είναι εκεί? Όχι, Φανή Μπάτσι, πρέπει να σώσω το θησαυρό. Πρέπει να συγκεντρωθώ. Μεγάλε δάσκαλε, φώτισε με να σηκωθώ να φύγω. Τι λέμε τα πολλά! Freeze! Καλέ! Καλή, πού είναι? Πού είναι ο κλειστής? Δώσ' πίσω, είναι να ξενοχλήσω, βρε κουβάλα! Δεν μπορώ να σου δώσω το θησαυρό. Θα τη σκοτώσω! Δεν μπορώ, σου λέω, πρέπει να ταΐσω ολόκληρη την Ασία με αυτό το θησαυρό. Θα σε ξενοχλήσω! Όχι, σου λέω! Σου κάψω την μπούκλα! Μη με αναγκάσεις να χρησιμοποιήσω την τεχνική μου. Ποια καλέ? Μη με αναγκάσεις. Είπα δώστο! Τεχνική Καζανόβα. Για σένα, μωρό μου. Αχ, καλή! Αχ, καλή δίπολο στις 30. Καλή, που πήγε πες? Καλή!